ευλογητός ο Θεός ημών πάντοτε νικαία ή και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Άγιος ο Θεός, Άγιος Κύριος, Άγιος Θάνατος ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος Κύριος, Άγιος Θάνατος ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος Κύριος, Άγιος Θάνατος ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Υιό Πνεύματι, και νίκαια ή και εις αιώνας των αμήν. Παναγία Τριάς ελέησον ημάς, Κύριε ηλάσου μαρτύρης ημών, δέστος χώρος εμείς ημών. Άγιε Επίσκοπος Θείας Ενίας ημών, ένα και εν το όνοματό σου, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δόξα Πατρί και Υιό και Υιό Πνεύματι, και νίκαια ή και εις αιώνας των αιώνων αμήν. Πάτερ ημών, ο εν της ουρανής, αγιαστείτε το όνομά σου, ελθέτε η βασιλεία σου, γεννηθείτε το γημά σου, ως εν ουρανό και επί της γης. Των άρτων ημών των επιούσεων, δώσει ημίν σήμερα. Τα άφηση μην τα φυλήματα ημών, ως και εμείς αφίεμεν σε φιλέτες ημών, και εμείς ενέγγις ημάς πειρασμών, αλλά ρίσε ημάς από το πονηρού αμήν. Ότι σου εστίν η βασιλεία και η δύναμη και η δόξη του Πατρός και του Αγίου Πνεύματος νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Με τα πνευμάτων δικαίων και τελειωμένων, τα ψυχά των δούλων σου σώτερα ανάπαυσον φυλάτων αυτών, εις τη μακάριαν ζωή την παραστή φιλάνθρωπε. Την καταπαύση σου Κύριε, θα τους πάντες οι Αγίοι σου, αναπαύονται, ανάπαυσον. Και την ψυχή του δούλου σου, ότι μόνος υπάρχεις, αθάνατος. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, εσύ ο Θεός ημών ο καταβάσης άδειν και τα σωδίνας λύσας των πεπαιδημένων, αυτός και τα ψυχάς των δούλων σου σώτερα ανάπαυσον. Και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν, ημών η αγνή και άχραντος παρθένος, η θεοναφράσος ίσασα. Πρέσβευε υπέρ του ελεηθήνε και συγχωρεθήνε ας ψυχάς των δούλων σου. Ελέησον ημάς ο Θεός κατ' το μέγα ελεός σου, δεόμεθά σου επάκουσον και ελέησον. Έτσι δεόμεθα υπέρ αιωνίας μνήμης και μακριάς αναπαύσεως πάντων των εν θαλάσσι βέος και αδίκο θανάτο τελειοθέντων δελφών ημών, και υπέρ τους χωρεθήνε αυτής πάμπλη μέλημα εκούσιον και ακούσιον. Όπως Κύριος ο Θεός τάξα ψυχά σε αυτόν, ενθέδει και αναπαύω και λέει του Θεού τη βασιλεία των ουρανών και άφεσον από αμαρτιών, παρά Χριστό το θάνατο βασιλεί και Θεό ημών ετισόμεθα. Του Κυρίου δε ηθόμεν. Ο Θεός το πνεύμα του και πάει σαρκός, το θάνατο καταπατήσει, το διάβολο καταργήσει και είναι το κονδολισάμενος αυτός Κύριε ανάπαυσον τα ψυχάς πάντων των ενθαλάσσι βίαιος και αδίκο θανάτου τελειωθούν αδελφών ημών. Εν τόπο φωτεινό, εν τόπο χλωερό, εν τόπο αναψύξιος, εν θα απέδρα οδύνη λύπη και στεναγμός, πάνω αμάρτημα το παραυτόν πραχθέν. Ελόγω έργο διανοίας ο αγαθός φιλάνθρωπος κόσμο και στην άνθρωπος της χαμαρτίας, εσύ γαρμόνες εκτός αμαρτίας υπάρχεις, τη δικαιοσύνη στον έκανα όμως αλήθεια. Ότι εσύ ανάστα η ζωή και ανάπαυσης πάντων των θαλάσσι βίαιος και αδίκο θανάτου τελείω θέτων αδελφών ημών, Χριστέ ο Θεός ημών και στη δόξα να παίρνω στον άκου του Πατρί και το Παναγίου και αγαθό και το ποιό σου πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Δόξα σοι ο Θεός, ηλπίσιμο δόξα σοι. Ο κενεκόν και ζώτην εξουσένια χρυσόδο βασιλεύ και αναστάσια κενεκόν Χριστός, αληθινός Θεός ημών, τες πρεσβείες Παναχράντου και Παναμώμα και Αθεμητρός, τον Αγίον Δόξα Προπατώρων Αβραάμ, Ισάκ και Ιακώβ, τα Αγίου και δικαίου φίλου αυτού Λαζάρου του Τριμέρου, πάντων των εν τη θαλάσσι βίαιος και αδίκο θανάτου τελειωθών αδελφών ημών. Εν σκηνές δικαίων τάξη, κόλλησα Αβραάμ αναπαύσεως, το δικαίος να ρυθμίσει, ημάς τελείως αγαθός, φιλάνθρωπος και ελεήμων Θεός. Αιωνίας μνήμα ξεμακάρισε και ήμνης και αδελφοί ημών. Αιωνίας μνήμα ξεμακάρισε και ήμνης και αδελφοί ημών. Αιωνίας μνήμα ξεμακάρισε και ήμνης και αδελφοί ημών. Διευκόν των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Αιωνία μνήμη και του Βελισσάριου.
να σας καλησπερίσω και εγώ στην πατρίδα μου, Πανεσολογιότατε Πάτερ Ειρηναίε, Αρχιετική Επίτροπε της Περιφέρειας Φύλου, εκπρόσωπε του Συνοδημοτάτου Μητροπολίτου Μεσσηνίας Κυρίου Χρυσόστομου, στρατηγέ κύριε Βασίλη Πανταζόπουλε, αγαπητέ κύριε Λιμενάρχα Πλοίαρχε Χρήστο Διβή και το προσωπικό στελέχη του Λιμενικού Σώματος του Λιμεναρχείου Φύλου, αγαπητή κυρία Γενική Γραμματέας του Συλλόγου Εναντίνες των Πηλίων των Αβαρίνων, κυρία εκπρόσωπε του Ιδρύματος Κωνσταντακόπουλε, Πάτερ Γεώργιε, αγαπητοί προσκεκλημένοι, αγαπητοί συμπατριώτες, κυρίες και κύριοι. Θα έχουμε μια μικρή αναδρομή και μια μικρή ιστορία για το λιμενικό σώμα που οι περισσότεροι σχεδόν δεν γνωρίζουν πέρα από τη λέξη λιμεναρχείο. Τι συμβαίνει, τι γίνεται, πώς προήλθε κτλ. Οι αρχαίοι Έλληνες από τη μυθολογική ακόμα εποχή είχαν επισημάνει την αξία της θάλασσας ως μέσου επικοινωνίας, εμπορίου και πολιτισμού και ήταν οι πρώτοι που σμήλευσαν με σοφία το δόγμα μέγατο της θαλάσσης κράτους, δόγμα που ισχύει μέχρι και σήμερα. Η άνθηση του εμπορίου οδήγησε τους ηθήνοντες τότε να προστατεύσουν τα λιμάνια, τα πλοία, τη θάλασσα και το εμπόριο και να οριστούν κατάλληλα όργανα διοίκησης και φύλαξης και ελέγχου της ναυτικής δράσης κάθε πόλη. Έτσι στον Όμηρο έχουμε τους λιμενοφύλακες και τους φύλακες των πλοίων. Στον χρυσό αιώνα του Περικλέους, των επιλυμμένων επιμελητή, τους ναυπύλακες, στο Βυζάντιο των Σεκρέτων της θαλάσσης, κάτι ανάλογο με το σημερινό Υπουργείο Ναυτιλίας, τον έπαρχο, τους δρουγάριους, τους νοτάριους, τους παραλασσίτες, στην Τουρκοκρατία τον έλεγχο είχε ο Καπουδάν Πασάς, Τούρκος αρχιστράτηγος, και όπου δεν υπήρχε οργανωμένος τουρκικός στρατός, υπεύθυνοι ήσαν οι Έλληνες, ειδικά στα νησιά, οι επίτροποι, σύνδικοι, δημογέροντες, και από το 1821 αρμόδιοι ήταν οι έπαρχοι και ο φροντιστής της θαλάσσης. Επί Καποδίστρια, 1808-1831, ψηφίστηκαν βασικοί ναυτικοί νόμοι και διατάγματα με τα οποία ρυθμίστηκαν θέματα αστυνομίας, εμπορική ναυτιλίας, φύλαξης πλοίων και λιμένων, ναυπήγησης πλοίων, καταμέτρηση κορυφικότητας πλοίων, εξοπλισμού πλοίων, προσόντων πλοιάρχου και πληρώματος, νιολόγηση πλοίων, ναυτολογίων, υγειονομικών διατάξεων, άδειας απόπλου και αγκυροβολία. Το βασικό πλαίσιο των πιο πάνω νομοθετημάτων εφαρμόζεται μέχρι και σήμερα από τους λιμενάρχες. Σημειώνεται δε ότι μεταξύ των Υπουργείων αυτής της περίοδου, ένα Υπουργείο, γραμματεία δηλαδή τότε, ρύθμιζε τα θέματα των εξωτερικών υποθέσεων και της εμπορικής ναυτιλίας. Το 1838 καθιερώθησαν οι πρώτοι λιμενάρχες και στο Υπουργείο Ναυτικών. Ιδρύθηκε η Διεύθυνση Εμπορικού Ναυτικού, την οποία επάνδρωσαν τότε οικονομικοί αξιωματικοί του πολεμικού ναυτικού που κυρίζονταν όλα τα ναυτιλιακά θέματα της χώρας ως το 1918. Η Διεύθυνση Εμπορικού Ναυτικού υπήρχε κατά καιρούς σε διάφορα υπουργεία ναυτικών, εθνικής οικονομίας και άλλα. Με συνέπεια, οι εκάστοτε τότε διαχειριστές, οικονομικοί αξιωματικοί του πολεμικού ναυτικού ή πολιτικοί υπάλληλοι άλλων υπουργείων να μην διαθέτουν την απαιτούμενη εξειδίκευση χειρισμού των πολύπλοκων θεμάτων της εμπορικής ναυτιλίας. Το συμπέρασμα είναι ότι τα ως τότε όργανα που ασχολούνταν με την εμπορική ναυτιλία ενεργούσαν χωρίς ιδιαίτερη μόρφωση, εξειδίκευση και εμπειρία που απαιτούσε η οργάνωση και η διοίκηση του θαλάσσιου εμπορίου, των μέσων της και των ανθρώπων της. Από το 1919 έως το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, με τη Διεύθυνση του Εμπορικού Ναυτικού να υπάγεται στον Επιτοναυτικό Γραμματεία ή στο Υπουργείο Εθνικής Οικονομίας, ο Πρώτος Παγκόσμιος Πόλεμος προκάλεσε σημαντική άνοδο του διεθνούς εμπορικού στόλου, που σε συνδυασμό με τον έντονο ανταγωνισμό μεταξύ των κρατών της διεθνής θαλάσσιες μεταφορές οδήγησαν στη σκέψη ίδρυσης
αυτοτελούς, εξειδικευμένου, διοικητικού φορέα της εμπορικής ναυτιλίας εκτός του πολεμικού ναυτικού. Άποψη που επικρατούσε άλλωστε τότε τόσο διεθνώς όσο και στον ελληνικό νομικό κόσμο. Περνώντας η ελληνική εμπορική ναυτιλία στον ατμό, εξελίχθηκε σε σημαντικό παράγοντα της εθνικής μας οικονομίας. Ωστόσο, ο κατακαιρματισμός του εμπορικού μας στόλου με τη λήξη του πολέμου ορίμασε την ιδέα της άμεσης αλλαγής της διοίκησης της εμπορικής ναυτιλίας. Ο πρώην φροντιστής πολεμικού ναυτικού και πολιτικός φίλος του Ελευθέριου Βενιζέλου, Γεώργιος Σακαλής, το 1915 εισηγήθηκε στον αείμνηστο Ελευθέριο Βενιζέλο η νέα οργάνωση του διοικητικού φορέα της εμπορικής ναυτιλίας και το 1917 ψηφίστηκε ο νόμος το 16 του 17 περί διοικήσεως του εμπορικού ναυτικού. Με τον νόμο αυτόν η Διεύθυνση Εμπορικού Ναυτικού κατέστη αυτοτελής υπουργική διεύθυνση με την κατά καιρούς διανομή των αρμοδιοτήτων στο Υπουργείο Ναυτικών και στο Υπουργείο Εθνικής Οικονομίας. Διευθυντής της Διεύθυνσης τότε Εμπορικού Ναυτικού είχε ήδη τοποθετηθεί από το 1915 ο αρχιφροντιστής, τότε αυτός ο βαθμός υπήρχε, Κωνσταντίνος Μπούκας, Κερκυραίος. Ο ιδρυτικός νόμος του λιμενικού σώματος. Ο ιδρυτικός νόμος 1753-19 περί τροποποιήσεως του παραπάνω νόμου και προσθήκης συναφών διατάξεων, με τον οποίο αρχίζει επίσημα η ιστορία του λιμενικού σώματος, προβλέπει τη σύσταση ενιαίου διοικητικού φορέα, στον οποίο μεταφέρονται οι ως τότε διχοτομημένες αρμοδιότητες της Διεύθυνσης Εμπορικού Ναυτικού. Δεύτερον, την διοίκηση του εμπορικού ναυτικού, την αστυνομία λιμένων και ακτών και τις υπηρεσίες του ΝΑΤ που συγκρότησαν την Διεύθυνση Εμπορικού Ναυτικού, υπαγόμενοι στον Επιτοναυτικό Υπουργό, άρθρο 1 του νόμου. Τρίτον, η σύσταση ιδίου στρατιωτικού σώματος του λιμενικού, στο οποίο εντάχθηκε το προσωπικό της Διεύθυνσης Εμπορικού Ναυτικού, της Επιτροπής Εμπορικών Πλοίων, του Ναυτικού Αποθεματικού Ταμείου και των λιμενικών αρχών. Την ίδρυση του λιμενικού σώματος εμπνεύστησαν οι Γεώργιος Σακαλής και Κωνσταντίνος Μπούκας, όπως είπαμε προηγουμένως, και υπέγραψαν τον νόμο ο βασιλιάς Αλέξανδρος ο Πρώτος, ο πρωθυπουργός Ελευθέριος Βενιζέλος και οι υπουργοί Ναυτικών Εμμανουήλ Ρέπουλης και Δικαιοσύνη Ιωάννης Τσιριμόκος. Για τη στελέχωση του νεοδιδρυφέντος λιμενικού σώματος μετατάχθηκαν τότε 66 οικονομικοί αξιωματικοί και κατώτερο προσωπικό με τους αντίστοιχους βαθμούς που είχαν ήδη στο πολεμικό ναυτικό. Η ίδρυση του λιμενικού σώματος και η ενιαία διεύθυνση του εμπορικού ναυτικού ήταν πλέον δεδομένη και οριστική. Το 1936, με τον αναγκαστικό τότε νόμο του Ιωάννη Μεταξά, το Υφυπουργείο Ναυτικών μετονομάστηκε σε Υπουργείο Εμπορικής Ναυτιλίας. Γενικό γεγονός που υπήρξε σταθμός στην εξέλιξη του λιμενικού σώματος και επισφράγισε την ανεξαρτησία του. Τον ίδιο χρόνο υπήρξε στο Υφυπουργείο Εμπορικής Ναυτιλίας ως ειδικός διοικητικός φορέας το λιμενικό σώμα και όλες οι ως τότε υπηρεσίες του. Το στρατιωτικά οργανωμένο λιμενικό σώμα ίσχυσε τα καθήκοντά του τόσο στον τομέα διοίκησης του εμπορικού ναυτικού, όσο και στις αστυνομικές αρμοδιότητες, στις ακτές, στα λιμάνια, στα πλοία, στη θάλασσα, έχοντας γενική αστυνομική και προανακριτική αρμοδιότητα σε ολόκληρη την κατατόπο και καθήλυν αρμοδιότητά του. Δεύτερος Παγκόσμιος Πόλεμος, κατοχή, εμφύλιος, έως 21 Απριλίου 1967. Με την κήρυξη του πολέμου της 28 Οκτωβρίου 1940, η Ελλάδα πλέον πέρασε στην εμπόλεμη φάση. Διατάχθηκε γενική επιστράτευση στις ένοπλες δυνάμεις και στο στρατιωτικά οργανωμένο λιμενικό σώμα, το οποίο σύμφωνα με την νομοθεσία υπήρχε αυτόματα στο πολεμικό ναυτικό για να λάβει ενεργό μέρος στις πολεμικές διαθαλάσσεις
μεταφορές, ασκώντας συγχρόνως εντός της χώρας τα αστυνομικά και προανακριτικά καθήκοντά του. Αμέσως κατόπιν διαταγής του Υφυπουργείου Εμπορικής Ναυτιλίας, το λιμενικό σώμα προέβη στο συντονισμό των υπηρεσιών του κέντρου και της περιφέρειας, αλλά και του εξωτερικού, και συμμετείχε και στον διοικητικό και πολεμικό μηχανισμό με το σύνολο σχεδόν του προσωπικού του στην έγκαιρη δημιουργία του 4ου όπλου του πολέμου, όπως σωστά αποκρίθηκε τότε το εμπορικό ναυτικό. 4ο όπλο. Στην πρώτη φάση, η συνεισφορά του Υπουργείου Εμπορικής Ναυτιλίας και του Λιμενικού Σώματος καλύπτει 3 στάδια. Πριν τον πόλεμο, το έπος του 40 και τρίτον τη γερμανική κατοχή, τα οποία αντιστοιχούσαν στην προετοιμασία, στην άμυνα και στην αντίσταση. Επιτάχθησαν τότε 212 πλοία διαφόρων κατηγοριών προς τη αντιμετώπιση των πρώτων πολεμικών αναγκών. Τότε τοποθετήθηκε για 8 μήνες ο λιμενάρχης στη Βόρεια Ήπειρο, στο λιμάνι των Αγίων 40. Από τον Οκτώβριο του 1940 έως και τέλος Απριλίου, αρχές Μαΐου 1941. Στη συνέχεια εντοπίστηκαν τα ανατιμηφίλιο κοντοπόρα ελληνικά πλοία, επιλέξαν ικανά και επαρκή πληρώματα, προστατεύτηκαν οι ναυτικοί και οι οικογένειές των, οργανώθηκαν οι εσωτερικές θαλάσσιες συγκοινωνίες, τέθηκε σε ετοιμότητα κάθε σκάφος του εσωτερικού που χρησιμοποιήθηκαν για την έγκαιρη μεταφορά εφέδρων σε λιμάνια του Αιγαίου, του Ιωνίου Πελάγους και ειδικά στη Βόρεια Ήπειρο κοντά στο αλβανικό μέτωπο. Ενώ αξιωματικοί του Λιμενικού Σώματος στο Υφυπουργείο Εμπορικής Ναυτιλίας εκπώνησαν τάχιστα ευέλικτο νομοθετικό πλαίσιο με το οποίο ρυθμίστηκαν θέματα κινδύνων πολέμου, ατυχημάτων πλοίων από πολεμικές αιτίες, διατυπώσεις θαλασσίων μεταφορών, ναυλώσεις και επιτάξεις πλοίων, άμεση επιστράτευση των Ελλήνων ναυτικών, προσαρμογή των θαλάσσιων συγκοινωνιών της χώρας μας και ίδρυση της Διεύθυνσης Θαλασσίων Κρατικών Μεταφορών, η οποία πραγματοποίησε 1.636 επιτάξεις κατά τη διάρκεια του πολέμου. Συγχρόνως οργανώθηκαν με τη συνεργασία του πολεμικού ναυτικού 6 πολεμικά λιμάνια στην επικράτεια, ενισχύθηκαν με προσωπικό τα προξενικά λιμεναρχεία και στο εσωτερικό το προσωπικό και τα μέσα των κυριότερων λιμενικών αρχών και ιδρύθηκαν νέες λιμενικές αρχές σε θέσεις στρατηγικής σημασίας, όπως προείπαμε στο λιμάνι των Αγίων 40 Βορείου Υπήρου της Αλβανίας σήμερα. Ανακλήθηκαν στην ενέργεια οι έφεδροι αξιωματικοί και οι υπαξιωματικοί του Λιμενικού Σώματος, προωθήθηκαν έφεδροι και επίστρατοι στο μέτωπο, εκπαιδεύτηκαν άντρες του Λιμενικού Σώματος στη χρήση βαρέων όπλων, συγκροτήθηκε ένα ευρύ δίκτυο συλλογής πληροφοριών για τις κινήσεις και τα σχέδια του εχθρού, πάντοτε σε στενή συνεργασία με τις ένοπλες δυνάμεις. Συστηματοποιήθηκαν οι αναγκαίες στρατιωτικές επιτάξεις και ναυλώσεις εμπορικών πλοίων που επανδρώθηκαν με την άοπλη φροντίδα του Γραφείου Ευρέσεως Ναυτικής Εργασίας. Με την κατάρρευση του μετώπου και τη συνθηκολόγηση, το λιμενικό σώμα διασπάστηκε σε εκείνο του εσωτερικού, το οποίο συνέχισε να λειτουργεί ασκώντας όμως τις μη στρατιωτικές του αρμοδιότητες, ενώ συγκαλυμμένα ανέπτυξε πλούσια δράση κατά των αρχών της κατοχής με αυταπάρνηση και με θυσίες και σε εκείνο το λιμενικό σώμα που μαζί με το Υφυπουργείο Εμπορικής Ναυτιλίας και 100 αξιωματικούς και προσωπικό, με τη βασιλική οικογένεια και όλη την κυβέρνηση, ακολούθησαν σταδιακά στην Αλεξάνδρεια, στην Κρήτη, Αλεξάνδρεια και εγκατεστάθηκαν στο Κάιρο, όπου διαδραμάτισαν σημαντικό ρόλο σε συνεργασία με τα προξενικά λιμεναρχεία, τους συμμάχους και τις προξενικές αρχές, συνοψίζοντας άψογα τις θαλάσσιες πολεμικές μεταφορές με τη σύμπραξη ελληνικών πλοίων, τα οποία η εξόριστη κυβέρνηση μέσω του Υφυπουργείου Εμπορικής Ναυτιλίας χρονάβλωσε σχεδόν στο σύνολό τους στους Άγγλους με τη λεγόμενη Αγγλο-Ελληνική Συμφωνία, συγκροτώντας στο Λονδίνο
τότε την Ελληνική Ναυτιλιακή Επιτροπή και ιδρύοντας την εκεί νέα Διεύθυνση Θαλασσίων Κρατικών Μεταφορών. Όσοι λιμενικοί παρέμειναν στην Ελλάδα, σε όλες τις φάσεις του πολέμου και με κίνδυνο της ζωής τους, συνεργάστηκαν με το στρατό, το πολεμικό ναυτικό και με αξιόπιστους πλοηγούς του Πειραιά και δημιούργησαν μηχανισμούς μετάδοσης των συλλεγωμένων πληροφοριών στο στρατηγείο της Μέσης Ανατολής. Εξάλλου, οι λιμενικοί συμμετείχαν σχεδόν σε όλες τις αντιστασιακές οργανώσεις των ελληνικών ενόπλων δυνάμεων, με πλούσια αντιστασιακή δράση, την οποία αναγνώρισαν επίσημοι και επίσημα αυτόπτες Έλληνες και ξένοι στρατηγοί, ναύαρχοι και διπλωμάτες και ειδικοί συγγραφείς του πολέμου στα βιβλία του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου. Μεγάλη ήταν η δράση των λιμεναρχείων Πειραιώς, Θεσσαλονίκης, Κέρκυρα, Πάτρας, Αγίος Σαράντα, Αλεξανδρούπολης, Καβάλας, Βόλου, Καλαμάτας, Πύλου, Χαλκίδας, Μυτιλήνης, Ηρακλείου, Χίου, Σάμου, καθώς και των προξενικών λιμεναρχείων Λονδίνου, Κάρδιφ, Νέας Υόρκης, Μπουένος Άιρες, Χάλιφαξ, Καναδά, Λισαβόνας, Αλεξάνδρειας, Κύπρου, Ντάρμπαν, Αφρικής, Σίλβερη, Αυστραλίας, Καλκούτας, Ινδίας, Σουέλ, Αίγυπτο, Πορτζάι, Αίγυπτο, τα οποία εξασφάλισαν με επιτυχία τις θαλάσσιες μεταφορές στα θέατρα του πολέμου στους 5 ωκεανούς. Παράλληλα, στο εσωτερικό, το προσωπικό του λιμενικού σώματος, όταν ενέσκυψε η μεγάλη πείνα του 1942-1943, αποδεκατίζοντας τον ελληνικό πληθυσμό, ανέπτυξε αξιόλογο κοινωνικό έργο απέναντι στους Έλληνες ναυτικούς και στις οικογένειές τους, παρέχοντας επιδόματα ακόμα και στις οικογένειες ναυτικών που ήταν κανονικά ναυτολογημένοι σε ενεργά ελληνικά εμπορικά πλοία. Κορυφαία κοινωνική εκδήλωση του λιμενικού σώματος τότε, στον κοινωνικό του ρόλο, ήταν η σύσταση και η λειτουργία των ναυτικών συσιτίων υπέρ των ανέργων ναυτικών και των οικογένειών των. Σε αυτό λοιπόν τον υπερπάντων αγώνα ζωής και θανάτου, η οικογένεια του λιμενικού σώματος ήθρισε, θρήνησε υπέρ τους 100 νεκρούς. Ανάμεσά τους οι πρώτοι υποπλήρχοι Κοτούλας και Καζάκος και Ερβανιτάκης, τώρα Πλωτάρχης, που ήταν οι πρώτοι που εκτελέστηκαν σκοπευτήριο και Σαργανής. Καθώς και άλλοι πολλοί αξιωματικοί, υπαξιωματικοί και ναυτολιμενοφύλακες. Αιωνία τους η μνήμη. Τελικά, η επίσημη αναγνώριση του Υπουργείου Εμπορικής Ναυτιλίας και του Λιμενικού Σώματος για την προσφορά τους στη διεξαγωγή του πολέμου 1940-1945 καταξιώθηκε με τη μετάταξή του ως τότε Υπουργείου Εμπορικής Ναυτιλίας σε Υπουργείο πλέον Εμπορικής Ναυτιλίας. Μετά την απελευθέρωση, στα Δεκεμβριανά του 1944, οι στασιατές επικράτησαν τον Πειραιά και κατέλαβαν τα αστυνομικά τμήματα της πόλης, το προσωπικό των οποίων κατέφυγε στο Μέγαρο του Βάτη, όπου έδρευε το κεντρικό λιμεναρχείο Πειραιώς και είχε μεταφερθεί και η ναυτική διοίκηση Πειραιώς. Καταστρώθηκε σχέδιο εκβίωσης των στασιατών και μετά από επιτυχημένες επιχειρήσεις απόθυσαν τις στασιακές δυνάμεις από την πόλη και το λιμάνι της. Στα επόμενα χρόνια το λιμενικό σώμα εξελίχθηκε ως αποκλειστικός διοικητικός φορέας του Υπουργείου Εμπορικής Ναυτιλίας, αυξήθηκαν οι οργανικές του θέσεις, απέκτησε δε και το βαθμό του υποναβάρχου και ιδρύθηκε η μουσική του σώματος. Η Σχολή Δοκίμων Σημεοφόρων Λιμενικού Σώματος, η Σχολή Δοκίμων Ημιοφυλάκων, το Κέντρο Εκπαιδεύσεων Λιμενικού Σώματος, η Σημαία, ο Γενικός Γραμματέας, οι Σχολές Εμπορικού Ναυτικού, ο Θάλαμος Επιχειρήσεων, καθιερώθηκε ο Αρχηγός του Λιμενικού Σώματος και συνέχεια ο βαθμός του Αντιναβάρχου του Λιμενικού Σώματος. Πραγματοποιήθηκε δε η μεταφορά του Υπουργείου Εμπορικής Ναυτιλίας και του Ναυτικού Απαντικού Ταμείου από την Αθήνα πλέον στον Πειραιά.
Σημαντική σταθμή στη νεότερη ιστορική διαδρομή του Λιμενικού Σώματος Ελληνικής Ακτοφυλακής. 1946, ο τότε Υπουργός Εμπορικής Ναυτιλίας Αβραάμ και Γενικός Διευθυντής του Υπουργείου Πλοίαρχος Βασίλειος Σκαρπέτης, σαν να λέμε αρχηγός, με εγγύηση του Ελληνικού Δημοσίου και ενέργειες του Υπουργείου Εμπορικής Ναυτιλίας, μετέφυσαν στη Νέα Υόρκη της Αμερικής και επετέφθη η αγορά των πρώτων 100 πλοίων Liberties. Σημαντικό αυτό, τα οποία απετέλεσαν τον πυρήνα της μεταπολεμικής αφετηρίας και εξέλιξης του μεγάλου θαύματος της ελληνικής εμπορικής ναυτιλίας. Αυτό αποτελεί θαύμα. Επίσης, η ίδρυση της Δημοσικής του Λιμενικού Σώματος 1946. 1949, η ίδρυση στο Λονδίνο, ο Διεθνής Ναυτιλιακός Οργανισμός, ο IMO του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών. 1950, καθορίζονται τα διακριτικά της στολής του Λιμενικού Σώματος με τις δύο χρυσοπίκητες χιαστιάγκυρες και το τότε βασιλικό στέλνο. 1953, η μεγάλη προσφορά του Λιμενικού Σώματος στους σεισμούς στα Επτάνηστα, Κεφαλονιά και Ζάκυνθο. 1954, το Υπουργείο Εμπορικής Ναυτιλίας και το Ναυτικό Απομονωτικό Ταμείο μεταφέρονται στον Πειραιά. 1955, ο τότε ναύαρχος αρχηγός Παναγιώτης Θεοχάρης ιδρύει το Ταμείο Αρρωγής Λιμενικού Σώματος. Ένα από τα σπουδαιότερα ταμεία που υπάρχει στην ελληνική επικράτεια και αφορά μόνο το λιμενικό σώμα. Το γνωρίζουν οι συνάδελφοι και μόνο. 1956 ιδρύονται οι σχολές του εμπορικού ναυτικού. 1964 το λιμενικό σώμα αποκτά τη δική του πλέον σημαία και η ίδρυση της άμεσης δράσης του λιμενικού σώματος. Ο ναύαρχος Παναγιώτης Θεοχάρης, πρώην αρχηγός, αναλαμβάνει ο Γενικός Γραμματέας του Υπουργείου Εμπορικής Ναυτιλίας. 1968 ιδρύεται ο θάλαμος επιχειρήσεων του Λιμενικού Σώματος για την έρευνα και διάσωση στις ελληνικές θάλασσες, που από τότε βρισκόμαστε σε αντιδικία με το φίλο μας γείτονα την Τουρκία. 1978 καθιέρωση του βαθμού του Αντιναβάρκου στο Λιμενικό Σώμα. 1979 ένταξη της Ελλάδος στην Ευρωπαϊκή Οικονομική Κοινότητα. 1980 κατάταξη γυναικών στο Λιμενικό Σώμα, στην οποία πρώτη σχολή γυναικών διοικητής ήμουν ο Ομιλών. 1981 το Λιμενικό Σώμα αποκτά τα πρώτα εναέρια μέσα. 1982 η ίδρυση λέσχης αξιωματικών Λιμενικού Σώματος και Μουσείου Ναυτιλίας. 1998 η προμήθεια 4 ελικοπτέρων τύπου Super Puma με κονδύλια της Ευρωπαϊκής Ένωσης, τα οποία βλέπετε και μόνοι σας τι επιτυχίες πραγματοποιεί στον Ατλαντικό θαλάσσιο χώρο αυτά τα Super Puma που τα ακούτε όλοι στην τηλεόραση. Επίσης, η συστηματοποίηση της έρευνας διάσωσης στη θάλασσα από το Αρχηγείο Λιμενικού Σώματος και η συστηματοποίηση της προστασίας του θαλάσσιου περιβάλλοντος από το Αρχηγείο Λιμενικού Σώματος. 2001 η ορκομοσία 1.500 ανδρών και γυναικών Λιμενικού Σώματος στο στάδιο ειρήνης και φιλίας, παρουσία του τότε Αρχιεπισκόπου Αθηνών και Πάσης Ελλάδος Μακαριστού Χριστοδούλου. 2001 υπογραφή πρωτοκόλλου μεταξύ Υπουργείου Ναυτιλίας, Οργανισμού Λιμένος Πειραιώς και Κτηματικής Υπηρεσίας του Δημοσίου για την επισκευή και μεταστέγαση του Υπουργείου Αρχηγείου στο σημερινό μεγάλο κτίριο που βρίσκεται στην Ακτή Βασιλιάδη και Δεσπόζη στον Πειραιά. Το μεγαλύτερο κτίριο στον Πειραιά. 2002 η ίδρυση από τον Ομιλούντα των πρώτων 6 περιφερειακών διοικήσεων, οι οποίες σήμερα έχουν αυξηθεί σε 9. Επίσης, ο καθορισμός της πυραμίδος του Λιμενικού Σώματος σε 10.156 άνδρες και γυναίκες. 2003, εκλογή του Γενικού Γραμματέα του IMO, Διεθνής Διακυβερνητικός Ναυτιλιακός Οργανισμός, του Ναυάρχου Λιμενικού Σώματος, κ. Μητροπούλου Ευθυμίου, ο οποίος επανεξελέγει και για δεύτερη φορά ή και για 2 τετραετίες ο Γενικός Γραμματέας του IMO στο Λονδίνο,
12. Η μεγαλύτερη προσφορά και η μεγαλύτερη καταξίωση για το λιμενικό σώμα που ο συνάδελφός μας και εν ζωή Μητρόπουλος Ευθύμιος Ναύαρχος ανέλαβε τα ενία του Διεθνούς Διακυβερνητικού Ναυτιλιακού Οργανισμού. Σπουδαία καταξίωση αυτή. 2004, προμήθεια των πρώτων μεγάλων πλοίων ανοιχτής θαλάσσης, των φρεγατών, ελικοπτέρων, γυροκόπτερ και αεροπλάνων ως και χερσαίων μέσων. 2004, η τέλεση των Ολυμπιακών Αγώνων, στους οποίους το λιμενικό σώμα είχε πρωτεύοντα ρόλο στα θαλάσσια αγωνίσματα. 2011, η μετονομασία του λιμενικού σώματος σε Αρχηγείο Λιμενικού Σώματος, Ελληνική Ακτοφυλακή. 2014, η προμήθεια, πρέπει να το πω και αυτό, της ναυαρχίδος μας, που πήρε το όνομα Γάβρος, όπως και όλα τα σκάφη έχουν πάρει τα ονόματα των ακραίων νησιών και νησίδων, βραχονησίδων, γιατί απέναντί μας έχουμε την Τουρκία και έχει το όνομα Γάβος και είναι η ναυαρχίδα του στόλου του λιμενικού σώματος, το οποίο κατασκευάστηκε στα Ολλανδικά ναυπηγεία με χρήματα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Υπόψη σήμερα, ο στόλος του λιμενικού σώματος είναι περίπου στα 345 σκάφη. 345 σκάφη. 2018, αποκαλυπτήρια του Μνημείου Πεσόντων, στελεχών λιμενικού σώματος, παρουσία του τότε Προέδρου Ελληνικής Δημοκρατίας, κ. Προκόπη Παυλόπουλου, με τη συνδρομή της Λέσχης Αξιωματικών, που την χάνω πρόεδρος αυτής, της Ενώσης Αποστράτων Αξιωματικών Λιμενικού Σώματος και της Πανελληνίου Ενώσεως Αξιωματικών Λιμενικού Σώματος. Εδρεύει έμπροσθεν αυτό το μεγαλόπρεπο μνημείο, έμπροσθεν του κτηρίου του Υπουργείου Αρχηγείου Λιμενικού Σώματος Υπουργείου Ναυτιλίας. 2020, η προμήθεια μεγάλων περιπελικών πλοίων και από ιταλικά ναυπηγεία, ως επίσης υπάρχουν και δωρεές από την Ένωση Νιαφοπιστών, πρέπει να το αναφέρουμε, και από άλλους φορείς προς το λιμενικό σώμα και την προμήθεια πλωτών μέσων μικροτέρου μεγέθους και χερσαίων μέσων. Οργάνωση και αποστολή του λιμενικού σώματος Ελληνικής Ακτοφυλακής σήμερα. Το λιμενικό σώμα Ελληνική Ακτοφυλακή από την ίδρυσή του μέχρι σήμερα είναι στρατιωτικά οργανωμένο σώμα, το οποίο ως αποκλειστικός φορέας του Υπουργείου Εμπορικής Ναυτιλίας ασκεί τη διοίκηση της εμπορικής ναυτιλίας. Το λιμενικό σώμα διοικεί την εμπορική ναυτιλία. Εντός και εκτός της Ελλάδος και συνοδεύει τις ακτές, τα λιμάνια, τα εμπορικά πλοία και το θαλάσσιο χώρο της ελληνικής εγκαιρίτιδας ζώνης, φυλάσσει τα νότια σύνορα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, έχοντας γενική αστυνομική και προανακριτική αρμοδιότητα, καθώς οι νόμοι ορίζουν. Είπαμε και εκτός Ελλάδος, γι' αυτό έχουμε τα προξενικά μας λιμεναρχεία που ελέγχουν όλα τα πλοία τα οποία διαπλέουν στις μεγάλες θάλασσες από τα προξενικά μας λιμεναρχεία. Το λιμενικό σώμα Ελληνική Ακτοφυλακή συγκροτείται από τις κεντρικές και περιφερειακές υπηρεσίες. Στις πρώτες εντάσσονται το αρχηγείο, οι κλάδοι, οι διευθύνσεις και σε αυτό υπαγόμενες υπηρεσίες. Ενώ στις περιφερειακές υπηρεσίες, ιδιαίτερα περιφερειακές διοικήσεις, ανήκουν οι περιφερειακές διοικήσεις, οι ακαδημίες εμπορικού ναυτικού, οι λιμενικές αρχές εσωτερικού, τα ανά τον κόσμο προξενικά λιμεναρχεία και η μονάδα υποβρυχίων αποστολών, η μία. Εν καιρό πολέμου, το λιμενικό σώμα Ελληνική Ακτοφυλακή υπάγεται και συνεργάζεται με το πολεμικό ναυτικό. Είναι υπεύθυνο για την διασφάλιση των θαλασσίων μεταφορών με τις επιτάξεις, με τις ναυλώσεις των ελληνικών εμπορικών πλοίων και το προσωπικό του δοσηδικεί στα στρατιωτικά δικαστήρια, δηλαδή στο ναυτοδικείο. Η εργαλική δύναμη του σώματος σήμερα ανέρχεται περίπου σε 8.900 άνδρες και γυναίκες. Δεν έχουμε πλησιάσει την πυραμίδα ακόμα. Τη στρατιωτική ηγεσία του λιμενικού σώματος Ελληνικής Ακτοφυλακής αποτελούν ο αρχηγός, οι δύο υπαρχηγοί με τον βαθμό του αντιναβάρχου, υποναβάρχους, αρχιπλιάρχους και λοιπό προσωπικό συγκροτούμενο από αξιωματικούς, υπαρξιστές, υπαξιωματικούς και λιμενοφύλακες, άνδρες και γυναίκες. Το λιμενικό σώμα έχει τις εξής παραγωγικές σχολές.
τη σχολή δοκίμων σημεοφόρων αξιωματικών λιμενικού σώματος μέσα στη σχολή ναυτικών δοκίμων. Μάλιστα, πριν 4 μέρες παρευρισκόμουν στην ορκομοσία των νέων αξιωματικών του πολεμικού ναυτικού και του λιμενικού σώματος. Μεγαλόπρεπη τελετή παρουσία του Προέδρου Δημοκρατίας, που έχει την έδρα στην σχολή ναυτικών δοκίμων στο Πειραιά. Ως επίσης και τη σχολή δοκίμων μηνοφυλάκων, η οποία εδρεύει στη μονή υπαξιωματικών στο ΚΕΚΑΝ του πολεμικού ναυτικού. Στο προσωπικό του λιμενικού σώματος της Ελληνικής Αυτοφυλακής, που προέρχεται από τα πανεπιστήμια και το εμπορικό ναυτικό, με την καινούργια νομοθεσία κατατάσσονται και εξειδικευμένες ειδικότητες αξιωματικοί, όπως τεχνικοί, ιατροί, οικονομικοί, νομικοί, ναυπηγοί, μηχανολόγοι, ηλεκτρολόγοι, πολιτικοί μηχανικοί, περιβαλλοντολόγοι, πάρα πολλές ειδικότητες. Οι περισσότερες δε υπηρετούν στον κλάδο ελέγχου εμπορικών πλοίων. Για την άσκηση των καθηκόντων, το λιμενικό σώμα Ελληνική Εκτοφυλακή διαθέτει σύγχρονα χερσαία, θαλάσσια και εναέρια μέσα. Οι κορυφαίες αρμοδιότητες του λιμενικού σώματος της Ελληνικής Ακτοφυλακής είναι η διοίκηση της ελληνικής εμπορικής ναυτιλίας στο εσωτερικό και διεθνώς, η ασφάλεια της ανθρωπίνης ζωής στη θάλασσα, η προστασία του θαλάσσιου περιβάλλοντος, η φρούρηση των νοτίων συνόρων της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ο έλεγχος εισρωής μεταναστών και προσφύγων στο μεγάλο αγκάθι της σημερινής εποχής, η ασφάλεια της ναυσιπλοείας, η αστυνόμευση των ακτών, λιμένων, πλοίων και διαλύκηδος ζώνης. Όπως ξέρετε, το Ιόνιο, η διαλύκηδα ζώνη, έχει επεκταθεί στα 12 ναυτικά μίλια. Δεν είναι 6, από την Κέρκυρα μέχρι το ακροτήριο Ακρίτας. Είναι 12 ναυτικά μίλια. Στα υπόλοιπα ακόμα παραμένουμε στα 6 ναυτικά μίλια. Με το καλό να δούμε. Με αυτή τη συγκρότηση, ο εξειδικευμένος φορέας του Υπουργείου Εμπορικής Ναυτιλίας αντιμετωπίζει με επιτυχία τα θέματα της εμπορικής ναυτιλίας, των ναυτικών και του εφοπλισμού εντός και εκτός Ελλάδος. Με αποτέλεσμα η ελληνική εμπορική ναυτιλία επί δεκαετίες να βρίσκεται σε χωρητικότητα πλοίων στην κορυφή των ναυτιλιών του κόσμου. Το λιμενικό σώμα Ελληνική Εκτοφυλακή, με τη διεθνή προσφορά του στις εισρωές μεταναστών και προσφύγων στη χώρα μας, καταξιώθηκε στη συνείδηση Ελλήνων και ξένων ως μια ιδιαίτερη, πολύ ιδιαίτερη οργανωμένη και εξειδικευμένη υπηρεσία που επί 20 ώρου βάσης, εγρήγορσή της, εντοπίζει και διασώζει τις ζωές των εισερχομένων από τη θάλασσα αλλοδαπών στη χώρα μας, από τα θαλάσσια σύνορά μας. Έχουμε το προνόμιο, το Υπουργείο Ναυτιλίας, Εμπορικής Ναυτιλίας, να είναι το μοναδικό στον κόσμο και το κατέχει η Ελλάδα. Κανένα άλλο κράτος δεν έχει Υπουργείο Εμπορικής Ναυτιλίας. Όλα τα θαλάσσια γεγονότα υπάγονται στο Υπουργείο Μεταφορών, δυστυχώς. Και όλες οι αστυνομικές αρμοδιότητες υπάγονται στην εκεί τοπική αστυνομία, δυστυχώς. Τελειώνοντας, πιστεύουμε ακράδαντα ότι το λιμενικό σώμα Ελληνική Εκτοφυλακή είναι ένας επιτυχημένος διοικητικός φορέας, ο οποίος λειτουργεί με επιτυχία και χωρίς καμία διακοπή επί 106 ολόκληρα τώρα χρόνια και η προσφορά του είναι παγκόσμια, αναγνωρισμένη στα διεθνή φόρα και στη διεθνή ναυτιλιακή οικογένεια. Άποψή μας είναι ότι αντί κάθε φορά που η πολιτική ηγεσία του Υπουργείου Εμπορικής Ναυτιλίας αποφασίζει μεταβολές στη δομή του επί ενός αιώνα λειτουργούντος με επιτυχία διοικητικού φορέου της εμπορικής ναυτιλίας, πρώτα να μελετά σε βάθος κάθε αλλαγή, να έχει έτοιμες τις αναγκαίες υποδομές και σε κάθε περίπτωση θα πρέπει να γνωρίζει ότι δεν βουλιάζεις ένα ναυλωμένο καράβι για να αγοράσεις ένα νέο χωρίς να έχεις έτοιμο ναύλο. Σκόπιμο είναι η κάθε πολιτική παρέμβαση να εστιαστεί στην ενίσχυση του λιμενικού σώματος σε προσωπικό, σε χερσαία, σε πλωτά και σε εναέρια μέσα και περαιτέρω πιο συστηματοποιημένη οργάνωση ενός φορέα που από το 2019 μπήκε σε ενεργό δράση
στον 2ο αιώνα της ιστορικής του διαδρομής. Το λιμενικό σώμα έχει βαθιές ρίζες με τη θάλασσα, τους ανθρώπους και τη μακραίωνη ναυτική ιστορία του τόπου μας. Και είμαστε βέβαιοι ότι και ο νέος αιώνας που σήμερα διανύουμε θα στεφτεί από μεγάλες επιτυχίες και σημαντικές εξελίξεις στην ελληνική και στην παγκόσμια ναυτιλία. Επίσης, επειδή ο προλογών αγαπητός λιμενάρχης αναφέρθηκε στο λιμεναρχείο Πύλου που κλείνει 191 χρόνια ζωής, είναι ένα πρώτα-πρώτα, όπως είπε και ο λιμενάρχης, λιμεναρχία, τα οποία ιδρύθησαν και είδατε η έκτασή του πόσο είχε, και μάλιστα στην Πύλο υπαγόταν τότε ακόμα και το πολυμεναρχείο Καλαμάτας τότε. Και μάλιστα να μην αναφέρω και τον τότε λιμενάρχη, τον αγαπητόν Ρετζεμπέρη Πέτρο, αιωνία του μνήμη, πατέρα διατελέσματος αρχηγού Ρετζεμπέρη Θεοδόρου, πότε ήταν λιμενάρχης στην Πύλο 1960, εισηγήθηκε στον δήμαρχο αείμνηστο Μακαρίτη Σπυρόπουλο Στέλιο την αναβίωση, να το πω έτσι, της αναπαράστασης της Ναυμαχίας του Νοβαρίνου, η οποία πάλι αναβίωσε, από κάποια χρόνια έχει σταματήσει, το 2017 επί ημερών μας. Δεν πρέπει να ξεχάσω και να μην αναφερθώ, και θέλω να το τονίσω και τελειώνω εδώ, στη μνήμη του αείμνηστου συμπατριώτη μας, ήρωα για μένα, Βελισσάριο Καραβία, που στην προφορά της κατηγορημένη στην Πύλο λεγόταν Βέλος, ο οποίος με απαράμιλο θάρρος, αυτοθυσία, ηρωισμό, δεν το κάνει κανείς αυτό, μα κανείς, όταν το ναυάγιο 23 Φλεβάρι 1980 και εγώταν στον όνομα του Ναβαρίνου, το θυμόσαστε όλοι όσοι ήταν μικροί, και ο κόσμος έφευγε προς τα πάνω, γιατί ο άνεμος έπνε προς την πόλη και συνεχή άλλαξε πορεία προς φακτηρία και σώθηκε η πόλη. Λοιπόν, πήγε με μεγάλη αυταπάνηση με τη λάτζα του, το λέω και συγκινούμε, ενώ το πετρέλαιο καιγόταν στη θάλασσα και το καράβι όλο φυσικά, γι' αυτό είναι βυθισμένο σε κομμάτια εδώ, του Κωνσταντακόπουλου, του Κωνσταντακόπουλου, δεν έχει σημασία, του Τσάκου, της εταιρεία Τσάκου. Της εταιρεία Τσάκου, πήγε με αυταπάνηση, διαπέρασε, να το πω έτσι, τη θάλασσα με τη φωτιά που καιγότανε, η λάτζα, ήδη μαυρισμένη, γύρισε στο λιμάνι, το τότε λιμάνι, η λάτζα κατάμαυρη, και ορισμένα είχε καεί και έσωσε 29 ναυτικούς. Αυτή είναι φοβερή αυτοθυσία, φοβερή αυταπάνηση, φοβερό θάρρος, που κανείς δεν αναλάμβανε αυτή την επιχείρηση. Ο δε λιμενάρχης έτρεμε πώς θα σωθούν οι 29 ναυτικοί. Είναι να μην λεχθεί αυτό το πράγμα, να μην τονιστεί, και θα πρέπει κάθε χρόνο που διοργανώνεται από φέτος, γιατί σταμάτησε το 2008 η ναυτική εβδομάδα λόγω μνημονίων. Λοιπόν, λες και τους πείραξε η ναυτική εβδομάδα. Έξι παρένθεση. Λοιπόν, να συμπεριλαμβάνεται από το λιμεναρχείο Πύλου στο πρόγραμμα και με τους συνεργαζόμενους φορείς και η μνήμη του αείμνηστου Βελισσάριου Καραβία του Βέλιου για το θάρρος και την αυταπάνησή του, με ένα απλό τεξάγιο για τη μνήμη του στο μνημείο και συνεχεία τα υπόλοιπα. Πρέπει ο Βέλιος κάθε χρόνο να υπενθυμίζεται στην Πύλο, στην τοπική κοινωνία και σε όλους. Γι' αυτό ένα παλαμάρι από όλους. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την υπομονή σας που με ακούσατε. Λίγο πολύ σας κούρασα λίγο. Ήταν μια ευκαιρία τα δρόμενα για το λιμενικό σώμα που έχουμε διατελέσει όλοι σχεδόν και γνωρίζουμε. Εγώ προσωπικά ήμουν λιμενάρχης Καλαμάτας 1985-1989 επί σεισμών, όταν η πόλη ισοπεδώθηκε και το λιμάνι έγινε πόλη, γιατί ήρθαν πλοία και όλοι οι Καλαματιανοί έμειναν στα πλοία. Εγώ προσωπικά έμεινα στο Μαριάννα τότε. Στο Μαριάννα, αν το θυμόσαστε. Εντάξει, λοιπόν, με τη σύζυγό μου και τα δύο τότε μικρά παιδιά, επί 3,5 χρόνια.
Για να μην πω ότι να ζητήσω μετάθεση, ο άνθρωπος στα δύσκολα φέρεται, όχι στα εύκολα, εντάξει, και τόσα άλλα. Και είμαι ο ανακριτής του γυρομπάλκερ που κόπηκε στα 2 στον Ιβερικό κόλπο και χύθηκε όλο το μαζούτ, στον Ιβερικό κόλπο, αν το θυμόσαστε, 2000, 1η Σεπτεμβρίου 2000, και είμαι ο ανακριτής και ήμουνα εκεί, που με πήρε το Σινούπ την ίδια ώρα και πρόλαβα και έβλεπα το Σαμίνα που βυθιζότανε η ζημινιέρα του στην Πάρο και ανέλαβα κατόπιν εντολής του Υπουργού και της Αγγελέως Αρείου Πάγου όλη την ανάκριση του Σαμίνα. Και έμεινα επί 10 μέρες στην Πάρο, στιβάζοντας τα 83 αυτόματα λείψανα στο πνευματικό κέντρο της Πάρου. Για αυτήν την συγγενή να αναγνωρίσουμε. Ένα πλοίο το οποίο μπορούσε να πλέει και με 12 μποφόρ, αλλά δυστυχώς κάποιες αστοχίες, άστοχες κινήσεις, επιπολαιότητες του χειρίστου είδους, επιπολαιότητες του Σαμίνα, από τον πλοίαρχο, τον ύπαρχο, τον υποπλοίαρχο και τον πρώτο μηχανικό, αφήστε το δόκιμο πλοίαρχο. Λοιπόν, και να πέσει το πλοίο επάνω στις πόρτες, έτσι λέγονται τα βράχια εκεί, μισό μίλι από την Πάρο. Είναι να τρελαίνεσαι. Να τρελαίνεσαι. Γιατί το πλοίο μπροστά είχε επιτύχθενα και μπορούσε να σωθεί. Και το πλοίο και όλα τα άτομα, τα πάντα. Αλλά η επιπολαιότητα και άσχετες κινήσεις, δυστυχώς, γι' αυτό και οι άνθρωποι που τους πέρασαν χεροπέδες την ίδια στιγμή, 30 χρόνια φυλακή και αγροτικό κιόλας στις φυλακές Σκύου. Καταλαβαίνετε. Είναι ένα από τα σπουδαιότερα ναυάγια μαζί με το Ηράκλειο. Το Ηράκλειο που έλαβε χώρα 9 Δεκεμβρίου του 1968. Το Ηράκλειο που ερχόταν από τα Χανιά στην Αθήνα και πλήγηκαν 200 φούντο κατευθείαν. Και είχε και δύσκολο καιρό γιατί έσπασε την μπουκαπόρτα, γιατί δεν είχαν λέξει τα φορτηγά. Ένα φορτηγό με τον κυματισμό έσπασε την μπουκαπόρτα, άνοιξε την μπουκαπόρτα, να πάρει στο πλοίο και πλήγηκαν τότε 258 με το Ηράκλειο και 83 με το Σαμίνα. Σπουδαία ναυτικά ατυχήματα. Τώρα δεν έχουμε το μεγάλο θέμα, το μεγάλο αγκάθι που λέγεται μετανάστευση. Το λιμενικό σώμα κάνει ό,τι μπορεί με το προσωπικό του, νύχτα μέρα. Σας το λέω εγώ που υπήρξα γενικός πλειοτής, κλαδάρχης, β' πατηγός, α' πατηγός, νύχτα μέρα στο Αιγαίο, Ιόνιο, Κρητικό, νύχτα μέρα. Θα τονίζω για όλα τα πάντα, δυστυχώς και με δύσκολες καιρικές συνθήκες, με το προσωπικό, με τα χερσαία, με τα εναέρια, με τα πλωτά. Καμιά φορά γίνονται και ορισμένες αστικοσούλες, αλλά δεν είμαστε και υπεύθυνοι, πολύ εκτός της Αιγαλίπτος ζώνης που πλησίαζε το ΦΕΑ της Μάλτας και της Ιταλίας. Κάναμε ό,τι μπορούσαμε το καλύτερο. Αλλά δυστυχώς αυτός ο τυχοδιώκτης παρήκουσε τις εντολές του κυβερνήτη και συνέβη ό,τι συνέβη. Εάν τον άκουγε, δεν θα είχε στάξει που λένε και στο χωριό μας μύτη. Αυτά έχω να πω για την ιστορία, να σας θυμίσω και υπερθυμίσω για να δείτε τι δύσκολα πράγματα είναι αυτά. Δεν είναι μόνο η καρέκλα, είναι και τα γεγονότα. Και η θάλασσα δεν είναι μόνο μπουνάτσα, μέχρι 2 μποφόρ, είναι και 6 και 7 και 8 και 9 και 10. Στο Αιγαίο Πέλαγος έχει φτάσει και στο Ιόνιο μέχρι και 10, παραπάνω όχι. Αυτά έχω να σας πω, να σας ευχαριστήσω που με ακούσατε, να ευχηθούμε χρόνια πολλά για την αυτή εβδομάδα, για το πολεμικό ναυτικό, για το λιμενικό σώμα. Καλό μήνα σε όλους μας, καλό καλοκαίρι σε όλους μας. Ευχαριστούμε και παραμένουμε στις επάλξεις. Και ας είμαι κι εγώ επίτιμος, παραμένω στις επάλξεις γιατί έχω κάποια ιδιότητα και είμαι συνεχώς από πάνω και προσπαθώ με τις συμβουλές μας να δίνουμε τις καλύτερες λύσεις. Να είστε καλά και πάντα καλό καλοκαίρι. Κυρίες και κύριοι, Πανασιολογιότατε, κύριε Ρημέ, πρόσωπο του Δημοκρατικού Κοινοβουλίου με συνέχεια και μου, αξιότιμη κύριε Αλενάβα και Αναπροσωπεία, επίτιμε αλφα υπαρχηγέ του
του Λιμενικού Σώματος κυρία Αγγελόπουλο Πελοπίδα, αξιότιμη κυρία Ειρήνη Χρυσοβαλάτου Καραβία, αξιότιμη κυρία Άρμο Κουρούπη, υπεύθυνη υπουργικών προγραμμάτων του Δήματος Καπετάν Βασίλη και Κάμερα Μεσολακόπουλου, αξιότιμη κυρία Εφηγκούνα, αξιότιμοι φίλοι και φίλες. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω για την παρουσία σας εδώ σήμερα στην ιστορική οικία και στην Πλητήρα. Η Ναυτική Εβδομάδα είναι ένας θεσμός που αναβιώνει ξανά μετά το 2006, μια πρωτοβουλία του Γενικού Επιτελείου Ναυτικού σε συνεργασία με το Λιμενικό Σώμα, διοργανώνεται για να γνωρίσουν οι συμπολίτες μας τον ρόλο και την προστιθέμενη αξία των ανθρώπων της θάλασσας, της ναυτιλίας μας και εν γέννη τη συμπολίτη του εμπορικού μας ναυτικού στην οικονομική και κοινωνική ζωή της Ελλάδας. Η Ναυτική Εβδομάδα αποτελεί έναν θεσμό με μακρά ιστορία, αφιερωμένο στην προβολή του πολύπλευρου ρόλου του πολεμικού ναυτικού, του λιμενικού σώματος και του εμπορικού ναυτικού, ως βασικών πόλων εθνικής ασφάλειας και οικονομικής ανάπτυξης, ενώ ταυτόχρονα αναδεικνύει τη διαχρονική σχέση του Έλληνα με τη θάλασσα, καλλιεργώντας το ναυτικό ιδεώδες και την αγάπη του για το υγρό στοιχείο. Η Ελλάδα από παράδοσης είναι ένα ναυτιλιακό έθνος, καθώς η ναυτιλία είναι αναμφισβήτητα η παλαιότερη μορφή απασχόλησης των Ελλήνων και αποτελεί βασικό στοιχείο της ελληνικής οικονομικής δραστηριότητας από την αρχαιότητα. Σήμερα η ναυτιλία είναι η σημαντικότερη βιομηχανία της χώρας, αξίας 351,1 δισεκατομμυρίων ευρώ το 2023. Αποτελεί το 16,5% του ΑΕΠ και απασχολεί περίπου 300.000 ανθρώπους. 7% του εργατικού δυναμικού. Τα δε εισιτήρια που κόβονται κάθε χρόνο από την ναυτιλία καλύπτουν περίπου το 1 τρίτο του εμπορικού οδήματος του έθνους. Οι θαλάσσιες μεταφορές αποτελούν προϋπόθεση για την ευημερία δισεκατομμυρίων ανθρώπων παγκοσμίως, καθώς το 90% σχεδόν των εμπορευμάτων μεταφέρονται με πλοία. Το παγκόσμιο εμπόριο μέσω θαλάσσης αυξήθηκε κατά 2,4% το 2023, φτάνοντας στους 12,3 δισεκατομμύρια τόνους, με το μεγαλύτερο μέρος αυτών να αφορά τους τομείς χίλιου ξηρού φορτίου και δεξαμενοπλοίων. Οι Έλληνες εφοπλιστές ελέγχουν πάνω από το 20% του παγκόσμιου εμπορικού στόλου σε χώρους χωρητικότητας, deadweight και το 60% του ευρωπαϊκού, καθιστώντας την Ελλάδα τη μεγαλύτερη σε όρους πλειοκτησίας χώρα στον κόσμο. Ο ελληνόκτητος εμπορικός στόλος είναι ο μεγαλύτερος στον κόσμο, παρουσιάζεται σταθερή ανάπτυξη. Την τελευταία μάλιστα δεκαετία, η συνολική χωρητικότητα του ελληνικού εμπορικού στόλου, που αποτελείται από 5.543 πλοία, έχει αυξηθεί κατά 53,5%. Το ναυτικό επάγγελμα προσφέρει σημαντικές προοπτικές επαγγελματικής ανέλυξης, υψηλές αποδοχές, σιγουριά, δυναμικό περιβάλλον εργασίας. Παράλληλα με την Ναυτική Εβδομάδα, θέλω να σας αναφέρω και νιώθω ιδιαίτερη τιμή, γιορτάζουμε και τα 191 χρόνια της ίδρυσης του Λιμεναρχείου Πύλου. Θα ήθελα λοιπόν να αναφέρω, κάνοντας μια μικρή ιστορική αναδρομή, ότι στις 10 Ιανουαρίου του 1823 ο πρόεδρος του τότε εκτελεστικού Αλέξανδρος Μαυροποδάτος, εκτελώντας χρέη σαν να λέμε σήμερα ο τωρινός πρωθυπουργός, διορίζει τον Σπυρίδωνα Ανδριανόπουλο, λιμενάρχη του Νεόκαστρου και των παρακείμενων παραλιών. Στην ουσία, αυτός ο διορισμός αποτελεί την πρώτη αναφορά από την Ελλάδα για την ίδρυση του λιμεναρχείου. Στις 27 Φεβρουαρίου του 1834, στον Άθλιο, με βασιλικό διάταγμα του Όφωνα, ιδρύεται επίσημα το Λιμεναρχείο Πύλου, το οποίο θα είχε την άμεση εποπτεία της περιοχής μέχρι των εκβολών του ποταμού Αλφιού και της παραλίας Δοξιά, και σε αυτό θα υπάγονται τα υπολιμεναρχεία Καλαμάτας, Ιτήλου από Κιτριές μέχρι Τέναρο, Μεθόνης με την εφορία της παραλίας και των νησιών από του ακροτηρίου Ακρίτα έως του λιμένου Νεόκαστρου. Το 1940 και εν ώψη του πολέμου, και συγκεκριμένα 16 Σεπτεμβρίου του 1940, με βασιλικό διάταγμα το οποίο υπογράφει ο βασιλιάς Γεώργιος Σοβίτα, συνίσταται υπολιμεναρχείο Πύλου, με διοικητικά και αστυνομικά καθήκοντα από τις εκβολές του Αλφιού μέχρι το ακροτήριο Ακρίτας. Στην εφημερίδα των Αβαρίνων, αριθμός Πύλου 1, Νοέμβρη του 1900, η δικαιοδοσία του Λιμεναρχείου Πύλου εκτείνεται σε 120 χιλιόμετρα αυτογραμμής, από τα οποία 80 χιλιόμετρα ανήκουν στο Λιμεναρχείο Πύλου και 40 χιλιόμετρα στο πρώτο λιμενικό τμήμα Κυπαρισίας και καλύπτει 6.500 σχεδόν τετραγωνικά μίλια θαλάσσια επιφάνεια. Η περιοχή δικαιοδοσίας μας θεωρείται ευαίσθητη για έκνομες ενέργειες, καθώς στο παρελθόν η υπηρεσία μας έχει αντιμετωπίσει περιστατικά λαθρεμπορίας τσιγάρων,
παράνομη διακίνηση ατόμων με σκοπό να εισέλθουν ή να εξέλθουν από μη θεσμοθετημένο σημείο της χώρας, λαφραγγεία κτλ. Με σκοπό την πρόληψη και την καταστολή του εγκλήματος και την ανάπτυξη ευρέωση του αισθήματος ασφάλειας στους κατοίκους καθώς και σε επισκέπτες της νοτιοδυτικής Μεσσηνίας, η υπηρεσία μας προβαίνει σε συνεχείς ελέγχους και παρέχει υπηρεσίες για αποτροπή έντονων ενεργειών, παράνομη διακίνηση ατόμων, έρευνα και διάσωση, αποβίβαση ασθενών από πλοία, την προστασία του θαλασσίου περιβάλλοντος και την ασφάλεια της ναυσιπλοείας. Θέλω να πιστεύω και το πιστεύω, όχι θέλω να πιστεύω, το πιστεύω ότι τα στελέχη του λιμεναρχείου, παρόλο τις δύσκολες καταστάσεις που έρχονται αντιμέτωπα, επιδεικνύουν επαγγελματισμό, έχουν μεθοδικότητα στην εκτέλεση των καθηκόντων τους, καθώς και αυστήρευτη διάθεση και συνεισφορά στο έργο που επιτελείται από την υπηρεσία μας. Είμαι πεπισμένος ότι θα συνεχίσουν να επιδεικνύουν το ίδιο ζήλο στην επίτευξη των στόχων που έχει θέσει η υπηρεσία μας και εργαίνει το Αρχηγείο του Λιμενικού Σώματος της Ελληνικής Ακτοφυλακής. Αγαπητοί κυρίες και κύριοι, έχουμε προγραμματίσει διάφορες πολιτιστικές δράσεις που ξεκίνησαν από την Εφώνη την προηγούμενη Κυριακή. Έχουμε προγραμματίσει εδώ στην ηλικία του Κυπήρα μια προβολή ταινία, την οποία σας καλώ να παρακολουθήσετε, σχετικά με την ναυμαχία του Ναβαρίνου, καθώς και προβολή βίντεο, είναι αυτό το βίντεο που κάποιοι είδατε στην τηλεόραση, με κάποιες δράσεις του Λιμενικού Σώματος και κάποιες προβολές της Ακαδημίας του Εμπορικού Ναυτικού. Σήμερα λοιπόν έχουμε προγραμματίσει και μια ομιλία και τον ευχαριστούμε θερμά για την παρουσία του εδώ, του πρώτου υπαρχηγού, επίτιμου υπαρχηγού του Λιμενικού Σώματος, του Παναβάρχου Νομοτροφία, του Αγγελόπουλου Πελοπίδα, που θα παρακολουθήσετε σήμερα ενημέρωση πολιτών παιδιών για τα θαλάσσια σπορ σε μια συνεργασία με τον ναυτικό όμιλο Πύλου, καθαρισμό της παραλίας Λιβαρίου, ενημέρωση πολιτών για το ναυτικό επάγγελμα και διάφορες βραβεύσεις φορέων και πολιτών, όπως της κυρίας, την οποία επίσης ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρουσία της εδώ, κυρία Σερήνης Σοβαλάντου, κόρη του Καρίνου του κυρίου Καραδία Βερεσάλη, γνωστή στην περιοχή Βέλιος, που με αυταπάρνηση διέσωσε 29 ναυτικούς από το φλεγόμενο Μεξαμενόπλιο Ειρήνες Σιρεμέιτ την 23 Δευτέρου 1980. Κυρίες και κύριοι, η γιορτή της Ναυτικής Εβδομάδας του Πύλο, ιστορικά γνωστή παλιότερα και με την αντική ιταλική ονομασία ως Ναβαρίνο, κατά τη γνώμη μου δεν θα μπορούσε παρά να είναι η καλύτερη επιλογή, καθώς αποτελεί ένα σημαντικό ναυτιλιακό κέντρο της δυτικής περιοχής της Μεσσηνίας με ανωδική, εμπορική και επιβατική ανάπτυξη και αποτελεί διεθνή τουριστικό προορισμό, ενώ βρίσκεται παράλληλα σε ραγδαία τουριστική ανάπτυξη. Σας εύχομαι να απολαύσετε τη σημερινή βραδιά και σας ευχαριστώ για την προσοχή σας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ήταν η τιμή μας και πραγματικά έχουμε μπροστά μας ένα μεγάλο κομμάτι της ιστορίας του Λιμενικού Σώματος και είναι και από την Πύλο, οπότε είναι ένα πολύ μικρό δείγμα της αγάπης μας και της εκτίμησής μας στο πρόσωπό σας. Θα σας βραβεύσουμε για να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ. Να ευχαριστήσω τον λιμενάρχη και μέσω αυτού όλο το προσωπικό του Λιμενικού Πύλου της πατρίδος μου. Με συγκινεί αυτό ιδιαίτερα, διότι πρώτη φορά βραβεύομαι ειδικά στην πατρίδα μου, την οποία δεν σας κρύβω, με γνωρίζετε όλοι, εξάλλου το σπίτι μου στην πλατεία είναι, προσπαθώ και προσφέρω ό,τι το καλύτερο από κάθε μεριά και από κάθε άποψη. Ό,τι το καλύτερο για την Πύλο. Για να φαίνεται η Πύλος πρώτη, το Ναβαρίνο. Γι' αυτό, αν θυμόσαστε, το 2017, μετά από αγώνα 5 ετών, μετέφερα μαζί βέβαια και με τον Δήμαρχο κύριο Καφαντάρη, που τα καταφέραμε, τα οστά του πρώτου Ολυμπιονίκη της Ελλάδος, Κωστή Κλητήρα, που το σπίτι του εδώ μεγάλωσε, πέθανε στον πόλεμο στην απελευθέρωση των Ιωαννίνων, μια εβδομάδα πριν την απελευθέρωση, απελευθερωσία, και ότι τότε ο πρίγκιπας Νικόλαος, ο υπεύθυνος του αθλητισμού, του φώναζε να μην μεταβεί στο μέτωπο, αλλά αυτός ήθελε να πάει για να δείξει ότι και αυτός θέλει να πολεμήσει. Και πέθανε πολύ μικρός, ετάφησε στην Αθήνα, αν συνεχεία συγγενείς του
τα λείψανά τα πήγαν στο νεκροταφείο πατρών, το πρώτο νεκροταφείο πατρών, και καταφέραμε και τα πήραμε. Βρισκόμασταν στην εκταφή, στην παραλαβή, τα φέραμε εδώ, έγινε μεγαλόπρεπη τελετή στην Παναγιά μας και συνεχεία μεγαλόπρεπη λιτανία, να το πω έτσι, των οστών του, μέσω των κεντρικών οδών της Πύλου, με τις φιλαρμονικές, τα αγγίματα και ετάφη εδώ. Στην πατρίδα του, στο χώμα του, στο σπίτι του μέσα. Ας είναι αιωνία τη μνήμη. Χαιρετισμός, Πανωσιολογιότατου, πατέρα Ινέ. Θα ήθελα και εγώ να μεταφέρω, όπως και την προηγούμενη φορά, τις ευχές του σεβασμένου του Μητροπολίτου μας, κ. Χριστοστόμου, και προς τον Λιμενάρχη να του ευχηθούμε καλή θητεία τώρα που έχει αναλάβει μόλις πρόσφατα την διοίκηση του Λιμεναρχείου Πύλου, και όλους τους μενικούς για την διοργάνωση της Ναυτικής Εβδομάδας και γενικότερα για το έργο που επιτελούν, το δύσκολο στην φύλαξη των συνόρων και γενικότερα σε όλη τη δουλειά που έχουν να προσφέρουν. Να τους ευχηθώ και εγώ καλή δύναμη και καλό κουράγιο σε αυτό που έχουν να επιτελέσουν. Σας ευχαριστούμε πολύ για την βοήθεια σας, σαν πάντα κοντά μας. Και θέλουμε και την ευχή σας για να μπορέσουμε να κάνουμε το έργο μας. Θα ήθελα στο πρόσωπό σας να σας βραβεύσω, να βραβεύσω και την εκκλησία μας για τη βοήθειά μας. Αυτό είναι με πολύ αγάπη για εσάς, γιατί όποτε σας έχουμε ζητήσει τη βοήθειά σας ήρθαν κοντά μας. Οπότε σας παρακαλώ να το δεχτείτε με πάρα πολύ αγάπη. Ευχαριστούμε για την τιμή αυτή προς την Εκκλησία μας και να ξέρετε ότι η υποχρέωσή μας είναι να προσευχόμαστε την Παναγία μας και τον Άγιο Νικόλαο να σας έχει καλά και να σας δίνει δύναμη και να σας προστατεύει για όλα τα δύσκολα που έχετε να επιτελέσετε. Να είστε καλά. Καλή δύναμη. Χαιρετισμός, κυρίας Χρυσοβαλάτου, Ειρήνης Καραβία. Καλησπέρα και από μένα, και δεν έχω προετοιμάσει κάτι, θα τα πω αυθόρμητα. Θα ήθελα καταρχάς να σας ευχαριστήσουμε όλους εδώ εκ μέρους της οικογένειάς μας που ήρθε εδώ. Καταρχάς που τιμήσετε και τη μνήμη του μπαμπά μας για τη θυσία που έκανε, την αυτοθυσία τόσο και έσωσε τους 29 ναυτικούς. Να ευχαριστήσουμε και τον Λιμενάρχη, τον κ. Μπίμπη, για την πρωτοβουλία, για την ιδέα που είχε μαζί με τον κ. Αγγελόπουλο Πελοπίδα, να γίνει σήμερα αυτή η επιμνημόσυνη δέηση για τον μπαμπά μας. Συγχαρητήρια πολλά και για τις ομιλίες που προηγήθηκαν. Θέλω να ευχαριστήσουμε και εσάς όλους εδώ προσωπικά που παραβρεθήκατε. Εύχομαι και εγώ καλή δύναμη στο ελληνικό σώμα στην Ελλάδα μας να προστατεύει τα σύνορα, τα θαλάσσια, να προσπαθεί να μας προστατεύει και να κάνει και ό,τι μπορεί από την πλευρά της λόγω των δύσκολων συνθηκών που υπάρχουν. Εύχομαι και εγώ μια μνήμη στον μπαμπά μας, στον Βέλιο, και μια μνήμη και στους δύο ναυτικούς που τότε δεν μπόρεσε να σώσει γιατί σκοτώθηκαν αυτόματα από ό,τι έχω ακούσει από την έκρηξη. Και εύχομαι αυτοί που επέζησαν τότε, όπου και να είναι καλά με τις οικογένειές τους, να χαίρονται τις οικογένειές τους, να είναι καλά και να μνημονεύουν όλοι αυτούς που έχουν φύγει άδικα τις ζωές μας. Εύχομαι καλό καλοκαίρι, με υγεία, καλή δύναμη και καλή συνέχεια στην ναυτική εβδομάδα που πρόκειται. Έχουμε και εδώ μια μικρή βράβευση. Τα είπε όλα ο κ. Δράμας, εγώ δεν θέλω να πω περισσότερα. Στο πρόσωπό σας λοιπόν θα τιμήσουμε σήμερα και τον πατέρα σας για αυτή την ηρωική πράξη. Εγώ προσωπικά δεν θυμάμαι κάτι αντίστοιχο. Οπότε με πάρα πολύ αγάπη σας το προσφέρουμε και πιστεύω να μας θυμόσαστε και εσείς όπως τον θυμόμαστε και εμείς. Θα τελειώσουμε να σας κουράσουμε άλλο, γιατί έχουμε ετοιμάσει και ένα πολύ ωραίο μπουφέ για εσάς, οπότε δεν θέλουμε να τελειώσουμε τα φαγητά μας. Δεν θα μπορούσα
να μην βραβεύσω και τον εκπρόσωπο του Ιδρύματος Καπετάνου Βασίλη Κάμενου και Σιδηροπούλου. Χωρίς τη βοήθειά τους δεν θα ήταν εφικτό να πραγματοποιηθεί καμία από τις δράσεις που έχουμε κάνει σήμερα και θα κάνουμε όλη αυτή την εβδομάδα, την προηγούμενη Κυριακή μέχρι την Κυριακή 6 Ιουλίου που τελειώνει την αυτική εβδομάδα. Όλες αυτές οι δράσεις θέλω να ξέρετε ότι γίνονται χωρίς μία δραχμή να έχουμε πάρει από τους φορολογούμενους, ούτε το αρχηγείο του Νοημικού Σώματος, ούτε το Γενικό του Γυμναστικού. Προσπαθούμε λοιπόν μέσα με τη βοήθεια ιδιωτών να πραγματοποιήσουμε και να κάνουμε κάποιες δράσεις, να φέρουμε τον κόσμο κοντά. Όπως έχουμε μια πολύ ωραία δράση και το Σάββατο και καλώ όλα τα παιδάκια και τους νέους να έρθουν να παρακολουθήσουν στο κεντρικό λιμάνι της Βασιλικής Σκάλα κάποιες επιδείξεις που θα κάνουμε για να φέρουμε τα παιδιά κοντά στη θάλασσα. Όπως και μοιράζουμε και πολλά φυλάδια, μπορείτε να περάσετε κάποιο λιμεναρχείο, ξέρετε που είναι και σήμερα θα προσπαθήσουμε να μοιράσουμε αυτά τα φυλάδια, να φέρουμε τον κόσμο κοντά στη θάλασσα. Σας είπα και πριν ότι η θάλασσα είναι ένας προσωροφόρος τρόπος ζωής πλέον και δεν είναι όπως παλιά που ταξιδεύαν οι ναυτικοί μας 10, 11, 12 μήνες, δεν βλέπανε στεριά. Με τα σημερινά μέσα είμαστε σε επαφή 24 ώρες 24 ώρες με τους δούλους ανθρώπους. Οι αμοιβές είναι πάρα πολύ καλές. Τα πλοία πλέον είναι πλοία ξενοδοχεία, θα μπορούσα να πω. Οι εκδιαιτήσεις είναι πάρα πολύ σε επίπεδο δηλαδή 5 αστέρου ξενοδοχείο. Οπότε θέλω να περάσω αυτό το μήνυμα σήμερα, να μιλήσετε στους γνωστούς, στους φίλους σας, να έρθουν το λιμεναρχείο, να τους εξηγήσουμε, να τους πληροφορήσουμε. Το ναυτικό επάγγελμα είναι ένα κεντρικό μήνυμα που θέλουμε να περάσουμε στην ναυτική εβδομάδα. Είναι ένα επάγγελμα που θέλουμε να φέρουμε τους νέους κοντά μας και να το ακολουθήσουμε. Λοιπόν, θα ήθελα παρακαλώ πολύ, αν είναι εδώ εκπρόσωπος του Ιδρύματος, παρακαλώ κυρία Όλγα, Κουζούπη, αν το λέω καλά, το λέω καλά. Κουρούπη, με συγχωρείτε. Λοιπόν, στο πρόσωπό σας θέλουμε να σας ευχαριστήσουμε για την βοήθεια του Ιδρύματος. Πάντα ήσασταν μαζί μας, με βοηθάτε σαν με το λιμεναρχείο. Παρακαλώ να δεχτείτε το θεριό μας και με πολύ αγάπη επίσης. Καλησπέρα σε όλους και όλους και από μένα. Εκ μέρους του Ιδρύματος Καπετάν Βασίλη και Κάμου Κωνσταντακόπουλου, θα ήθελα να σας ευχαριστήσω θερμά για την τιμή αυτής της βράβευσης. Είναι ιδιαίτερη χαρά για εμάς να συμβάλλουμε στη στήριξη της τοπικής κοινωνίας και της ναυτικής παράδοσης, ιδίως εδώ στην ιστορική Πύλο. Πολλά συγχαρητήρια σε όλους όσους βραβεύτηκαν απόψε και θα ήθελα να κλείσω λέγοντας ένα μεγάλο ευχαριστώ σε όλους όσους συνεχίζουν να κρατούν δυνατή και ζωντανή τη σχέση της Ελλάδας με τη θάλασσα. Καλή συνέχεια! Κυρίες και κύριοι, σας ευχαριστούμε για την παρουσία σας. Μπορείτε να περάσετε δίπλα στο μπουφέ, να απολαύσετε τα φαγητά μας.